Έχει φάει, τι έχεις φάει μωρέ? Έχει φάει κοτόπουλο λέει, πάρα πολύ ωραίο. Λέει έχει φάει χοιρινό, πάρα πολύ ωραίο. Χριστίνα εδώ για παλιούς και νέους φίλους σε πιο χειμερινή έκδοση. Καθότι έχει βρέξει έξω, έχει πιάσει ψυχρούλα, όλη τη μέρα είχε σκοτάδι πίσω σκόταδο, λίγο βίδατε στην αρχή έτσι τα ωραία τα πλάνα, οπότε συμμαζεύτηκα, έστησα εδώ τη γωνίτσα μου, τρίποδες, φώτα, ιστορίες, έβαλα και τα σουκλαρικάκια μου, τα ροζ, τα γκέρλι, τις καρδουλίτσες. Πήρα και την ωραία μου την κούπα, την ροζ, την καρδουλή. Έβαλα και καρδουλή μπλουζάκι και θα μιλήσουμε χαλαρά για βιβλία, βολτίτσες κλασικά. Πολύ χαλαρά για το τι διάβασα, γενικά λίγο απ' όλα, όχι κάτι που έχω λίγο απ' όλα. Τώρα μη σας το αυτό, κάντε μια γραφούλα και κοπιάστε, είμαστε πιο χαλαρά σήμερα, πιο χαλαρά. Λοιπόν, έχουμε πολλά. Έχουμε. Να, εδώ έχουμε τυπωμένο πράγμα. Έχουμε τυπωμένα βιβλία. Δεν θα πω ότι μιλάω για βιβλία παραλίας, καλοκαιρινά βιβλία, είναι τρουλού, το πήρα πιο χαλαρά, δηλαδή δεν έκατσα, δεν μαζοχίστηκα να τελειώσω πολλά βιβλία τις μέρες αυτές που μεσολάβησαν, γιατί δεν είμαι και στα καλύτερά μου συμβαίνουν πάλι διάφορα. Αμά βρε κοπελιά, εσένα σου συμβαίνουν όλα διάφορα. Ναι παιδιά, κάποιες ζωές έχουν μεγάλη ανηφόρα. Τι να σας τα λέω. Λοιπόν, αλλά με βλέπετε ότι το αντιμετωπίζω δημιουργικά και πώς το λένε, δραστήρια. Δεν κάθομαι να αυτό. Εντάξει. Οπότε, έδωσα στον εαυτό μου μια άνεση να μην κάτσω να πιεστώ να βγάλω πάρα πολλά βιβλία, πολύ χαλαρά, και θα μιλήσουμε για πράγματα που τρέχουνε, για πράγματα που άφησα στη μέση, για πράγματα που τελείωσα, για τέτοια θεματάκια. Οκ. Λοιπόν, τελείωσα σίγουρα τον Εξορκιστή. Ενθουσιάστηκα, δεν θα σας το πιάσω τώρα, θα σας το πιάσω στο τέλος, σε περίπτωση που κάποιοι δεν θέλετε να ακούσετε για τον Εξορκιστή, γιατί ταράζεστε, γιατί αγχώνεστε, γιατί δεν ξέρω εγώ. Στο τέλος, θα σας μιλήσω για τον Εξορκιστή. Και γιατί εγώ ενθουσιάστηκα και
και με την ταινία και με το βιβλίο. Εντάξει, το αφήνω το παρκάρω στην άκρη. Λοιπόν, και πάμε τώρα σε αυτήν εδώ την ωραία τετράδα που έχει ένα ενδιαφέρον. Λοιπόν, είναι αυτή εδώ η τετράδα μικρών βιβλίων και θα τα πιάσω ένα-ένα για να σας πω τι και πώς, τι συμβαίνει με το καθένα. Και ανάμεσα στα βιβλία θα κάνουμε και τις βόλτες μας, έτσι, τμηματικά. Πρώτο βιβλίο, καινούργια αγορά, το τσίμπησα. Το τσίμπησα εψές, που λέει ο λόγος, αυτές τις μέρες από το βιβλιοπωλείο, εκδόσεις Πατάκη, Λένα Διβάνη. Το βρήκα στο τμήμα των παιδικών εφηβικών, οπότε είναι για όλες τις ηλικίες. Μιλάει για το γάτο της στο Ζάχο και με αφορμή το γάτο της στο Ζάχο αναφέρει πολλά βιογραφικά στοιχεία για την ίδια. Ωραίο εξώφυλλο, μου αρέσει γιατί είναι εικονογράφηση και μου αρέσει γιατί είναι έτσι αφαιρετική. Και εγώ ούσα εικονογράφος, οπότε το απολαμβάνω διπλά. Να σας μιλήσω, όχι, λάθος, να σας διαβάσω το πιστόφυλλο και την περιγραφή που μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω. Έτσι να χαλαρώνετε κι εσείς. Αρχικά θέλω να ξέρετε κάτι. Εγώ δεν είμαι οποιοσδήποτε γάτος. Την χάνω πανέξυπνος, μορφωμένος, κούκλος και απίστευτα παρατηρητικός. Όφιλα λοιπόν να διασώσω την ιστορία των 7 ζώων μου και κυρίως τις σκέψεις μου για το πόσο ασυνάρτητα ζουνε τη μοναδική ζωή τους όλοι οι άνθρωποι και πιο συγκεκριμένα εκείνοι. Δεν θέλω να φλιαρίσω άλλο. Μου πήρε 6 ζωές και πολύ μεγάλη ταλαιπωρία για να καταφέρω να τρυπώσω στο σπίτι και μετά στο κεφάλι της, ώστε να την πείσω να καταγράψει τις σκέψεις μου. Τα κατάφερα όμως. Ιδού λοιπόν τα απομνημονεύματά μου και ο λίγων τα δικά της, αφού οι ζωές μας διαπλέχτηκαν αγρίως. Ιδού τα ζόρια που υφίσταται οποιοδήποτε νοήμων ζώων στο σπίτι, οποιοδήποτε συγγραφέα, για να μην πω οποιοδήποτε ανθρώπου. Ιδού το νόημα του να αγαπάς και να μην αγαπιέσαι, αλλά να μην το βάζεις κάτω. Νομίζετε ότι είναι εύκολο να γράψει κανείς μια ανθρωπογατική ιστορία αγάπης? Η Λένα Διβάνη επέλεξε να αυτοβιογραφηθεί με χιούμορ, τρυφερότητα και γενναιότητα, όσο ακούτε τον δικό μου γάτο πίσω να τρώει, παρουσιάζοντας μερικές προσωπικές στιγμές και βάζοντας στη θέση του αφηγητή έναν γάτο. Όλγα Σελά, η καθημερινή. Λοιπόν, το τσίμπησα. Όμως δεν είχα την πνευματική διάβγεια και ηρεμία για να καθίσω να το διαβάσω. Πρώτη έκδοση του 2012 από εκδόσεις Καστανιώτη και επανέκδοση από τις εκδόσεις Πατάκη το 24. Ωραία. Δεύτερη έκδοση λοιπόν. Υπέροχα. Λοιπόν, περιμένω λίγο να χαλαρώσω, λίγο να βρω τα πατήματά μου για να το ξαναπιάσω. Μάλλον για να το πιάσω. Εντάξει, γιατί μου φαίνεται ότι θα είναι λαχταριστό. Οπότε είναι στα to read. Την PR που το λένε στην ορολογία, στην ωραία ορολογία των βιβλιοφίλων. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Μουντιάλ και αν μην παρακολουθώ πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Μουντιάλ. Βεβαίως.
Πάμε τώρα σε ένα δικό μας παιδί εδώ από Θεσσαλονίκη, τον Πασχάλη Αυγερίδη, και σε έναν εκδοτικό οίκο εδώ από Θεσσαλονίκη, εκδόσεις Πηγή. Με τις εκδόσεις Πηγή οριακά πήγα να συνεργαστώ στην έκδοση του δικού μου πρώτου βιβλίου. Έχουν περάσει κάποια χρόνια. Το δικό μου βιβλίο σας το έχω πει, αλλά θα σας βάλω κλιπάκι. Οκτώβρης. Πάμε παρακάτω. Πασχάλης Αυγερίδης εδώ, δικός μας, Θεσσαλονικιός, ντεμπούτο, το πρώτο του βιβλίο, και είναι αστυνομικό με πολλές old school πινελιές. Και οφείλω να πω ότι είναι ωραίο, ευκολοδιάβαστο, είναι ωραίο, θες να το διαβάσεις, περνάς πάρα πολύ ωραία. Είναι feel good, είναι από αυτά που σε χαλαρώνουν. Βιβλίο να αράξεις και κυριολεκτικά να ξεχαστείς. Καλογραμμένο και ενδιαφέρον. Εγώ δεν είμαι φίλος των αστυνομικών, λίγο βαριέμαι. Όμως αυτό, επειδή μου έβγαλε καλά, είναι και ο Πασχάλης, επειδή είναι δικός μας και είναι και φίλος του καναλιού, έχει και δραστηριοποιείται και αυτός εδώ στο YouTube μαζί με τη σύντροφό του, τη Στέλλα, στο Once Upon a Book. Λοιπόν, οπότε είχα μια συναισθηματική έτσι καθότι είναι και αξιόλογο άτομο, αλλά αντικειμενικά μου άρεσε. Γιατί διαβάζοντάς το, τώρα θα σας πω την υπόθεση, γιατί διαβάζοντάς το ξέχασα ότι διαβάζω αστυνομικό. Είχε και τα άλλα τα παράπλευρα, μου έβγαλε μια ωραία ατμόσφαιρα έτσι οικειότητας, έτσι μια σπιτική ατμόσφαιρα, και αυτό εμένα έτσι με κράτησε και με κέρδισε. Σε μια πολυκατοικία που δεν διευκρινίζει σε ποια πόλη είναι, ελληνικό το background, αλλά δεν σου λέει ποια πόλη είναι, μια πολυκατοικία, θα μπορούσε να είναι στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στην Πάτρα, στη Λάρισα, δεν μας απασχολεί. Γίνεται φόνος, δεν γίνεται φόνος, πεθαίνει ένας ηλικιωμένος άντρας και μαζεύονται οι ένοικοι για να τον αποχαιρετήσουν. Είναι μοναχικός, δεν φαίνεται να έχει οικογένεια, δεν φαίνεται να έχει συγγενείς, οπότε οι γείτονες της πολυκατοικίας νιώθουν έτσι μια ηθική υποχρέωση να τον κατεβοδώσουν αυτοί στην αντίπερα όχθη, να τον αποχαιρετήσουν. Όμως εκεί κάπως κάτι ακούγεται ότι μπορεί να μην είναι φυσιολογικός θάνατος και να υπάρχουν άλλα αίτια πίσω από το θάνατό του, παρόλο το μεγάλο το προχωρημένο μάλλον της ηλικίας του 80+, που πλέον οι άνθρωποι ζουν και πολύ περισσότερο. Τώρα όμως τι γίνεται, πεθαίνει, δεν πεθαίνει, σκοτώνεται, δεν σκοτώνεται, φωνεύεται, δεν φωνεύεται, δεν το ξέρουμε, αλλά διαφαίνεται ότι η προσωπικότητά του δεν είναι αυτή, η ταυτότητά του μάλλον δεν είναι αυτή, ότι ήταν το όνομά του ψεύτικο και ότι από πίσω κρύβεται κάτι άλλο, μια σκοτεινή υπόθεση, μια πάρα πολύ σκοτεινή υπόθεση, και κάποιος θέλει να φορτώσει το έγκλημα σε έναν άλλον. Οπότε αυτό είναι και το μόνο που μπορώ να σας πω για αυτό το βιβλίο, το μόνο, γιατί μετά θα υποπέσω σε αποκαλύψεις που δεν πρέπει. Και επειδή είναι μικρό και σύντομο, καταλαβαίνετε. Αλλά είναι μια άριστη επιλογή για να χαλαρώσετε και να πεις αχ, τι έγινε εδώ. Δηλαδή επειδή είναι μικρό δεν θα σας εξαντλήσει αν δεν είστε φίλοι των αστυνομικών. Αν είστε φίλοι των αστυνομικών, με κλειστά μάτια. Δηλαδή αν το αγαπάτε το αντικείμενο, το συγκεκριμένο λογοτεχνικό είδος, με κλειστά μάτια. Να διαβάσω και ένα μικρό απόσπασμα για να πάρετε ένα δείγμα γραφής του Πασχάλη. Όλα εκτιλήσονται, διαδραματίζονται σε μερικές ημέρες. Οπότε ξεκινά η μέρα πρώτη. Μου έχει αρέσει πάρα πολύ και η επιμέλεια της εκτύπωσης. Κοίταξα το ρολόι μου καθώς ανέβαινα τα σκαλιά της πολυκατοικίας, προσέχοντας να μην γλιστρήσω στον πάγο. Η βόλτα είχε κρατήσει περισσότερο από όσο περίμενα και είχα αργήσει για την κηδεία. Έφτασα στο τελευταίο σκαλοπάτι και έβγαλα από την τσέπη του παλτού τα κλειδιά. Στάθηκα για μια στιγμή. Περνούσα από αυτή την πόρτα σχεδόν κάθε μέρα, τα τελευταία 4 χρόνια. Αλλά αυτή η φορά ήταν ιδιαίτερη. Αυτή η φορά ήταν η τελευταία.
Από αύριο θα άφηνα για πάντα πίσω μου τη ζωή που ήξερα. Θα έφευγα. Σκεπτόμουν και περίμενα κάτι να συμβεί. Κάτι που δεν είχε συμβεί κάποια άλλη φορά. Έτσι, για να σηματοδοτήσει αυτή την τόσο τελεσίδικη στιγμή. Αλλά δεν έγινε τίποτα το περίεργο. Ήταν ένα συνηθισμένο χειμωνιάτικο απόγευμα, όπως τόσα άλλα πριν από αυτό. Αλήθεια. Ναι ρε, σε έπιασε φωτιά. Να το διαμέρισμα αυτό που δεξιά το βλέπεις, μαύρισε. Εκεί που ήταν ο Cowboys. Η πολυκατοικία, το κτίριο, μαυρισμένο είναι. Μαυρισμένο είναι. Το δεις ένα αλλά είχε αρπάξει. Είναι ψηψίδι. Αγάπη μου.
Επόμενο εδώ είναι ένα βιβλίο που το έχω δείξει στο προηγούμενο κανάλι, εδώ έχει γίνει μετακόμιση, οπότε κάποια πράγματα που έχω δείξει στο προηγούμενο κανάλι θα τα μεταφέρω σιγά σιγά και από εδώ για να υπάρχει το αρχείο και να μπορούμε να μιλάμε ολοκληρωμένα. Έχει κάμποσους μήνες που το αγόρασα. Είναι Ian McEwan, δεν είχα διαβάσει τίποτα από τον Ian McEwan, γι' αυτό και το επέλεξα αυτό το βιβλίο για να κάνω μια εισαγωγή στο λογοτεχνικό σύμπαν του Ian McEwan, που είναι προβεβλημένος και γνωστός και επιτυχημένος, αλλά εγώ μαύρα μεσάνυχτα. Έτσι λοιπόν επέλεξα το Άμστερνταμ. Το επέλεξα γιατί πήγα στο βιβλιοπωλείο της γειτονιάς μου. Ενισχύω τα βιβλιοπωλεία της γειτονιάς μου, εδώ τα τοπικά. Είναι μικρή περιοχή, μικρή κομμόπολη εκτός Θεσσαλονίκης. Οπότε καμιά φορά είτε δουλεύω με παραγγελίες, έχω κάτι κατά νου και λέω θα μου φέρετε αυτό εκείνο το άλλο, ή επιλέγω κάποια από αυτά που βρίσκω εκεί, επί τόπου. Και είχε αυτό και το τσίμπησα. Λοιπόν, και έχει πάρει βραβείο Booker. Το ξεκίνησα, το άφησα, γιατί μάλλον κάτι με κέρδισε λίγο περισσότερο. Θα έρθει η στιγμή του που θα το ολοκληρώσω, πιστεύω. Σίγουρα θα έρθει η στιγμή του, αλλά έτσι είναι με τα βιβλία. Είναι να υπάρχει και ένα συγχρονισμός, να υπάρχει και ένα timing. Με αυτό δεν είχα καλό timing, αλλά επιφυλάσσομαι. Πάμε να δούμε πίσω λίγο το οπισθόφυλλο και να σας πω και μικρές έτσι εντυπώσεις από την έναρξη της ανάγνωσης του. Δύο παλιοί φίλοι, εραστές και οι δύο στα νεανικά τους χρόνια της πληθωρικής και αγαπημένης Molly Lane που μόλις έχει αφήσει αυτό τον μάταιο κόσμο. Ο Βέρνον είναι ο γνωστός δημοσιογράφος, διευθυντής εφημερίδας Σήμερα. Ο Κλάιβ είναι ο πιο διακεκριμένος συνθέτης σύγχρονης σοβαρής μουσικής στην Βρετανία της δεκαετίας του 90. Την επαύριον της κηδείας της Μόλι, ο Κλάιβ θα ζητήσει από τον Βέρνον μια απόδειξη φιλίας που θα οδηγήσει σε μια συμφωνία με απρόβλεπτες και αναπάντεχες επιπτώσεις. Και ο ένας και ο άλλος θα προχωρήσουν σε ολέθριες αποφάσεις ηθικής τάξεως τις επόμενες μέρες. Η φιλία τους θα δοκιμαστεί. Τα όρια τους, ψυχικά και πνευματικά, θα κλειδονιστούν επικίνδυνα. Το Άμστερνταμ, βραβείο Booker του 1998, είναι ένα μυθιστόρημα για τη φιλία, τον έρωτα, τις μηχανογραφίες, στον πολιτικό στίβο, τον νεοκινισμό και τη σκληρότητα μιας εποχής που ακροβατεί ανάμεσα στην γενικευμένη απάθεια και στην εκ νέου επινόηση της συγκίνησης, του συναισθήματος και της ευαισθησίας. Λοιπόν, πολλά υποσχόμενη πίσω η περιγραφή. Είναι τώρα δύο φίλοι οι οποίοι τα είχαν με την ίδια κοπέλα, με την ίδια γυναίκα, όχι ταυτόχρονα, σε άλλες φάσεις. Λοιπόν, και παρόλο που τα είχαν με την ίδια τύπισσα, η φιλία τους δεν κλονίστηκε γιατί οι σχέσεις είχαν κάνει τον κύκλο τους. Πρώτα τα είχε με τον έναν, έγινε ο κύκλος της σχέσης, ολοκληρώθηκε και δεν τα βρήκανε, προχωρήσανε και μετά σε δεύτερο χρόνο έκανε σχέση με τον άλλο φίλο. Λοιπόν, το μεγάλο το παρασκήνιο, ακόμα το πολύ παρασκήνιο δεν το γνωρίζω γιατί ακόμα δεν έχω φτάσει εκεί, δεν το λέει, θα σας πω. Τώρα, ξεκινώντας το βιβλίο, είμαι στη φάση που έχει γίνει η κηδεία και υπάρχει το κοτσομπολιό. Έχουν πάει όλοι στην κηδεία. Αυτή η Μόλι παντρεύτηκε έναν ευυπόλυτο και έναν πλούσιο ρε παιδί μου. Έκανε έναν πλούσιο γάμο, αρρώστησε όμως άσχημα και είχε μεγάλη πτώση έτσι στην παρακμή στην υγεία της και στην ολική της εικόνα. Οπότε είχε ένα άσχημο τέλος, ένα άδοξο τέλος. Και τώρα παρευρίσκονται αυτοί οι δύο στην κηδεία της και γίνεται ένα κοτσομπολιό για τους παρευρισκόμενους, για τις συνθήκες του θανάτου της, αυτά τα κλασικά και λίγο μικροπρέπειες και τι κρίμα μια τέτοια γυναίκα να έχει τέτοια φθορά και να τη βρει τέτοιο άσχημο τέλος και μάλιστα μιλούν και τονίζουν την αντίθεση ανάμεσα στην ωραία της θελκτική παρουσία και το πόσο δύσκολο είναι για μια πολύ ωραία και ερωτεύσιμη γυναίκα έτσι και
γοητευτική και θελκτική και όλα τα συναφή, πόσο δύσκολο είναι για μια τέτοια γυναικάρα να ξεπέσει μετά, να χάσει όλη της τη δύναμη την εμφανισιακή, γιατί τη βρήκε μια πολύ δύσκολη ασθένεια. Και το τονίζουν πάρα πολύ αυτό, την παρακμή και την αντίθεση του πριν και του μετά. Οπότε υπάρχει ένα κοτσομπόλιο πίσω για τον άντρα της, ποιος είναι, τι δεν είναι, τι έγινε, πώς ήταν ο γάμος τους, πώς δεν ήτανε. Και μετά την κηδεία, η επόμενη φάση του βιβλίου είναι να μας παρουσιάσει ξεχωριστά τους δύο αυτούς φίλους, τον ένα και τον άλλον, και να μας πει δύο λόγια ο συγγραφέας για το τι πρεσβεύει ο καθένας. Εκεί είναι λίγο που το έχασα, γιατί η αφήγηση παραέγινε τεχνική, παραέγινε δοκιμιακή, και λίγο αυτό, όταν θες να παρακολουθήσεις μια πλοκή, σε κρατάει πίσω, λες, είναι που είναι μικρό το βιβλίο. Αν εσύ μου κάνεις έτσι πολύ δοκιμιακές περιγραφές και αναλύσεις υπαρξιακές των ηρώων, ποιο είναι το περιεχόμενο αν μου τρως χρόνο σε τέτοιες αναλύσεις? Εγώ έχω λίγο ένα πρόβλημα με αυτό το ζήτημα, δηλαδή υπόθεση ενάντια στην τεχνική περιγραφή, στο χειρισμό της γλώσσας. Όταν η αφήγηση, ο χειρισμός της γλώσσας παραγίνεται λόγιος και τεχνικός, νομίζω ότι κάπου θέλει να μου κρύψει κάτι από την ιστορία και από την πλοκή. Για μένα θέλω η πλοκή και η ιστορία να έχει πρωταγωνιστικό ρόλο και όχι η διαχείριση της γλώσσας, γιατί μετά πάμε σε ένα άλλο είδος λογοτεχνίας. Δεν πάμε στη μυθοπλασία, πάμε σε κάτι άλλο, πάμε σε ποίηση, πάμε σε δοκίμιο, πάμε σε κάτι άλλο. Λίγο αυτά τα δύο τα διαχωρίζω. Δεν ξέρω, κάποιοι είναι λάτρεις της τέλειας γραφής και της επίδειξης του χειρισμού της γλώσσας, με το λεξιλόγιο, με το συντακτικό, με την απόδοση των ενιών, με τον λυρισμό και την ποιότητα, καταλάβατε. Εντυπωσιάζονται. Εγώ δεν εντυπωσιάζομαι. Εγώ εντυπωσιάζομαι από το τι θέλει να μου πει η ιστορία. Φυσικά και θαυμάζω κάποιον που χειρίζεται τέλεια τη γλώσσα και με μαγεύει με το κείμενό του, αλλά σε άλλη φάση, δηλαδή σε κάτι άλλο. Ίσως σε αποφθέγματα, ίσως σε κάτι πιο ποιητικό, κάτι πιο ημερολογιακό, και όχι τόσο σε μια μυθοπλασία που θέλω ο πρωταγωνιστής να είναι ο μύθος. Το πρόβλημα, η εξέλιξη και η λύση. Θέλω αυτό. Οπότε εκεί, γι' αυτό λίγο το άφησα το βιβλίο. Λίγο εκεί πέρα κόμπιασε και λέω εκεί που ήθελα να μάθω και μετά. Λίγο εκεί με τη σύνταξη και με την αφήγηση και με τα αυτά, με έκοψε λίγο. Ωραία. Αξιόλογο το γράψιμο, σας είπα. Ωραία τα λες. Πώς είναι στη μουσική που είναι πολύ τεχνικά κάποια κομμάτια και λες αυτά είναι κομμάτια μουσική για μουσικούς που θέλουν να μάθουν τεχνικές και να δουν. Πολύ φιλολογικό, ρε παιδί μου. Ναι. Λίγο κουράζει αν δεν είσαι προετοιμασμένος. Οκ. Αυτό.
έχει και cold cappuccino, μάλιστα. Όλα. Το δικό μου είναι πιο όμορφο. Αλλά είναι πρωτεϊνούχο. Νόμιζα ότι είχε... Είδα και νοικίνη και λέω, φαίνεται ότι... Ναι, έχει πιο πολλά σκούρα. Εμένα έτυχε να είναι πιο πολλά τα άλλα τα χρώματα. Και πάμε στο επόμενο. Εδώ δεν έχω μυθοπλασία. Εδώ έχω ένα relax βιβλίο γνώσεων για να το ανοίγεις όποτε θες, να το διαβάζεις όποτε θες, να το έχεις δίπλα στον καφέ. Αυτά είναι από τα βιβλία που θα μπορούσαν να είναι κάπου εκεί στην αναμονή ιατρίων γενικά, στην αναμονή. Να το παίρνει ο άλλος, να ανοίγει, να διαβάζει 2-3 σελίδες και να πει αλήθεια, αλήθεια είναι εγκυκλοπαιδικό. Είναι διατριβή, είναι έρευνα πάνω στα ψάρια, πάνω στα πλάσματα της θάλασσας, του βυθού. Μπιλ Φρανσουά, εκδόσεις Πατάκη, η Εφράδια της Σαρδέλας. Απίστευτες ιστορίες του υποβρύχιου κόσμου.
Εδώ είναι ο Μπιλ Φρανσουά, ο οποίος έχει κάνει σπουδές πάνω στην ωκεανογραφία, σπουδές φυσικής και μεγάλη αγάπη για τον υποβρύχιο κόσμο. Ασχολείται, έχει αφιερώσει τη ζωή του στους ωκεανούς και γενικά στην βιολογία των θαλάσσιων όντων. Λοιπόν, οπότε μέσα σε αυτό το βιβλίο μας δίνει πληροφορίες, πολύ ενδιαφέρουσες πληροφορίες για κάποιους πληθυσμούς ψαριών και λοιπόν έμβιων όντων του βυθού. Είναι εξαιρετικό. Και αν γινόταν να ακούσουμε κάτω από το νερό? Κι όμως, μέσα στον κόσμο της σιωπής τους, τα ψάρια μιλούν και έχουν μάλιστα πολλά να μας πούν. Επιστήμονας ειδικός της θαλάσσιας ζωής, ο Μπιλ Φρανσουά με απλότητα και χιούμορ μας παίρνει μαζί του για να συναντήσουμε τις φάλαινες μουσικούς ή τον μπακαλιάρο που ανακάλυψε την Αμερική, δίνει τον λόγο στη σαρδέλα αλλά και στον κόκκινο τόνο. Μας προσφέρει την ευκαιρία να ακούσουμε τι λέει ο υπόκαμπος και πώς τραγουδούν τα χτένια του Ατλαντικού. Μύθοι, ιστορίες και επιστημονικές ανακαλύψεις σε μια ονειρική καταβύθιση στον αθέατο υποβρύχιο κόσμο που προκαλεί θαυμασμό και σεβασμό. Φωτισμένο από τις φθορίζουσες μέδουσες με τα αόρατα χρώματα, το βιβλίο αυτό είναι μια κατάδυση στα βάθη της επιστήμης και της ιστορίας με τρόπο που δείχνει πως οι μύθοι συχνά είναι πιο πιστικοί από την απίστευτη πραγματικότητα. Ρόξη, συμφωνείς? Σαν πλάσμα του ωκεανού που είσαι, συμφωνείς? Η Ρόξη ακόμα στη ζωή της δεν έχει φάει ψαράκι. Ακόμα δεν έχει φάει ψαράκι. Είναι 6 μηνών, 7 μηνών, κουταβίνα και δεν έχει φάει ακόμα ψαράκι. Έχει φάει, τι έχεις φάει μωρέ? Έχει φάει κοτόπουλο λέει, πάρα πολύ ωραίο. Λέει έχει φάει χοιρινό, πάρα πολύ ωραίο. Έχει φάει, τι άλλο έχεις φάει? Έχει φάει σαλαμάκι, έχει φάει λουκανικάκι, έχει φάει τις κροκέτες της, τις κονσέρβες της, έχει φάει τέτοια πράγματα. Έχει φάει και γατοτροφή. Οπότε ψαράκι μόνο σε γατοτροφή, που κλέβει γατοτροφή και κλέβει το σολομό. Άρα έχεις φάει ψαράκι, Άρα έχεις φάει ψαράκι. Αλήθεια έχεις φάει ψαράκι. Λοιπόν, αυτό το τελευταίο βιβλίο θα σας πω το highlight, κάτι που διάβασα μέσα και με ενθουσίασε τρελά. Είναι λέει μια ιστορία από τον ψυχρό πόλεμο, εκεί δεκαετία του 80, τεταμένες οι σχέσεις ανάμεσα στην Σοβιετική τότε Ένωση και στη Σουηδία. Είναι πεπισμένοι οι Σουηδοί του Υπουργείου Άμυνας, είναι πεπισμένοι ότι δέχονται παράξενες διελεύσεις στα χωρικά τους ύδατα υποβρυχίως από ρωσικά υποβρύχια. Είναι πεπισμένοι ότι μπουκάρουν υποβρύχια στο βυθό τους, εκεί, υποθαλάσσια, κατασκοπικά υποβρύχια. Είναι πεπισμένοι και στέλνουν διαρκώς δελτία διαμαρτυρίας στους Ρώσους. Τι κάνετε εδώ πέρα, γιατί μας στέλνετε κατασκοπικά υποβρύχια, θα γίνει χαμός. Οι Ρώσοι να τους το αντικρούνε. Εμείς στέλνουμε. Εμείς θα ασχοληθούμε μαζί σας, θα στείλουμε λίγο κατασκοπικά στα νερά σας, όρεξη σας είχαμε, όχι στέλνετε. Και αυτή η αντιπαλότητα και η διαμάχη κράτησε 10 ολόκληρα χρόνια, με τους Σουηδούς να είναι πεπισμένοι ότι μπουκάρουνε ρωσικά υποβρύχια κατασκοπικά στα χωρικά τους ύδατα. Τελικά ένας Σουηδός επιστήμονας μετά από τόσα χρόνια, μετά από 10 χρόνια αναταραχών, εντόπισε ότι παράξενοι θόρυβοι που παρέπεμπαν σε υποβρύχιο που δεν μπορούσε και να ανιχνευτεί, μονάχα ο ήχος ανιχνευότανε. Λοιπόν, ανακάλυψε λοιπόν αυτός ο επιστήμονας ότι αυτό το παράξενο υποβρύχιο δεν ήταν υποβρύχιο, αλλά ήταν κοπάδι από ρέγγες της Ρέγκας. Λοιπόν,
Κοπάδι από ρέγγες κάναν τη δουλειά. Αυτό το μόλις το διάβασα ξεκαρδίστηκα. Λέω, τι ωραία, τι ωραία, τι ωραία, τι ωραία. Τι ωραία, υπεροχότατο. Οκ. Τα λέμε. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Φιλιά πολλά, να περνάτε καλά. Μια πάρα πολύ μικρή παρένθεση για να σας εξηγήσω γιατί είναι και αυτό το κανάλι έτσι πως είναι, βρε αδερφέ. Είναι γιατί υπάρχει και το κομμάτι, ναι, της αυτοπροώθησης, γιατί άμα δεν πενέψεις στο σπίτι σου θα πέσει να σε πλακώσει. Έχω κάνει και εγώ τον ντεμπούτο μου στο κομμάτι της μυθιστοριογραφίας με το βιβλίο μου Οκτώβρης που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις arbooks.gr. Το βρίσκεται απευθείας στην πλατφόρμα, την αναγνωστική πλατφόρμα του εκδοτικού οίκου που το διαβάζετε on demand. Είναι μια καινούργια έτσι πατέντα. Το βρίσκεται εκεί. Αν θέλετε να μιλήσουμε και πιο αναλυτικά για το βιβλίο, είναι ένα κοινωνικό αισθηματικό μυθιστόρημα που πραγματεύεται το ταξίδι της ενηλικίωσης ενός 50χρονου άντρα πολύ πετυχημένου που κάπως του ξέφυγε το κομμάτι της ορίμασης, κάπως το έχασε και μια σειρά συνταρακτικών γεγονότων τον φέρουν αντιμέτωπο με τον εαυτό του και με τις εκκρεμότητες του τις συναισθηματικές και τις υπαρξιακές. Το όνομά του είναι Μιλτιάδης, είναι πάρα πολύ συμπαθητικός, πάρα πολύ ευγενικός άνθρωπος, αλλά κάπως το έχει χάσει στην προσωπική του ζωή και στις φιλίες του και στα αισθηματικά του. Και μαζί παρακολουθούμε την εξέλιξη της ζωής του από τα 50 του και μετά με κάποια flashback για τις σχέσεις που τον σημάδεψαν στην νεαρή του ηλικία. Αυτά για παρένθεση και συνεχίζουμε στο βλογκάκι.